Οκ. Βλέπετε, έτσι. Βλέπετε ότι βλέπω και εγώ στο κομπιούτερ μου. Πολύ ωραία. Λοιπόν, σας έλεγα ότι είμαι ιδρυτής στην NetStudio. Η NetStudio είναι εταιρεία κατασκευής, ανάλυσης, προώθησης και βελτιστοποίησης ιστοσελίδων και online καταστημάτων. Λειτουργούμε 9 χρόνια και θα έλεγα ότι έχουμε φτάσει σε ένα καλό σημείο. Είμαστε μια ομάδα 20 ατόμων, αναλαμβάνουμε μεγάλα projects, βγάζουμε λεφτά και θεωρούμαστε επιτυχημένοι. Εδώ είναι μια άποψη από τα γραφεία μας. Και ακούγοντας αυτά θα πείτε: OK, τι με αφορούν αυτό, μπράβο σε σένα, αλλά τι έχει να κάνει αυτό με εμένα. Εκεί που έχει να κάνει με εσάς, που φαντάζομαι πολλοί από εσάς είστε το ξεκίνημα, έχετε ξεκινήσει μια επιχείρηση, σκέφτεστε να ξεκινήσετε και φαντάζομαι γι' αυτό είστε σήμερα εδώ πέρα. Έχει να κάνει με το ότι αυτή η επιτυχία και αυτό το πράγμα ξεκίνησε μέσα από το δωμάτιο του σπιτιού μου. Τις περισσότερες ιστοσελίδες, τις καλύτερες ιστοσελίδες, τις έφτιαξα με τις πιτζάμες. Δεν υπήρχε λοιπόν ούτε υποδομή, ούτε χρήματα, ούτε χρηματοδότηση, ούτε καν επιδότηση κρατική. Άρα το μόνο business plan που είχα, μάλλον το business plan πάνω στο οποίο έστησα αυτή την επιχείρηση, ήταν ότι έπρεπε να βγάλω χρήματα πριν το τέλος του μήνα για να πληρώσω τις υποχρεώσεις μου. Έτσι λοιπόν, από την πρώτη στιγμή εστιάστηκα σε ένα πράγμα, στις πωλήσεις. Για να φέρω πωλήσεις πήγα πόρτα-πόρτα, έκανα τηλεφωνικό marketing, πήγα σε εκθέσεις, αλλά χρησιμοποίησα και το ίντερνετ. Έτσι λοιπόν, πίσω στο 2005, αυτό εδώ πέρα που βλέπετε ήταν ο πρώτος μου πολιτής στο ίντερνετ. Μου πήρε κάποιες ώρες να στήσω αυτή την ιστοσελίδα. Δεν είχα το περιθώριο και την πολυτέλεια να επενδύσω περισσότερο σε αυτό. Σε συνδυασμό όμως με μια καμπάνια στο Google AdWords που τότε ήταν στα ξεκινήματα και που στη λέξη κατασκευή ιστοσελίδα τότε ήμουν ο μοναδικός ή από τους ελάχιστους που εμφανιζόντουσαν, αυτό το πράγμα μπόρεσε να δουλέψει και να με στηρίξει ώστε να φτάσω στο σημείο που είμαι σήμερα. Αυτό το λέω γιατί βλέπω πάρα πολλούς μέσα από όλα αυτά τα χρόνια και μέσα από την ίδια τη δουλειά αυτή που κάνω. Είδα πάρα πολλούς επιχειρηματίες οι οποίοι, ενώ το business plan δεν έλεγε ότι οι πωλήσεις θα έρθουν σε ένα χρόνο, ήταν στο ίδιο σημείο με μένα. Έπρεπε οι πωλήσεις να έρθουν τον ίδιο μήνα και να κάνουν break-even στις 15 του μήνα, μάλιστα, όχι στο τέλος. Βλέπω όμως ότι πάρα πολύ συχνά παραβλέπουν τις πωλήσεις και την κερδοφορία. Που για μια μικρή επιχείρηση, ένα μικρό startup που πολλές φορές ξεκινάει μέσα από το σπίτι, είναι το αίμα που θα την κρατήσει ζωντανή. Έτσι λοιπόν επέλεξα σήμερα να κάνω αυτονοπηλία γιατί βλέπω ότι ίσως είναι το πιο συχνό λάθος των νέων επιχειρηματιών να σκέφτονται ότι οι πωλήσεις μπορεί να είναι κάτι δεύτερο. Και θα σας δείξω πώς μπορεί κάποιος σήμερα να χρησιμοποιήσει το ίδιο μοντέλο που χρησιμοποιώ από το 2005 έως σήμερα για να φέρω πωλήσεις μέσω ίντερνετ. Να τονίσω εδώ πέρα ότι δεν φέρνω πωλήσεις μόνο μέσω ίντερνετ, ούτε συμβουλεύω κανέναν να φέρνει πωλήσεις μόνο μέσω ίντερνετ. Είναι όμως άλλο ένα κανάλι, ανάλογα και με το αντικείμενο του καθενός, που μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει για να υποστηρίξει την επιχείρησή του. Το μοντέλο στο οποίο στηρίζεται αυτό το σύστημα είναι ότι πρώτα πρέπει να προσελκύσουμε τον πελάτη και μετά να προσελκύσουμε υποψήφιους πελάτες και μετά να τους μετατρέψουμε σε πελάτες και μετά να τους διατηρήσουμε πελάτες και τους αναπτύξουμε. Στο πρώτο βήμα, μέσω ίντερνετ τα εργαλεία που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε είναι το Google AdWords, η διαφήμιση δηλαδή στο Google, διαφήμιση στο Facebook, banner ads, email marketing, affiliate marketing και πολλά άλλα. Εδώ πέρα ο όρος που θα ακούτε ξανά και ξανά είναι το cost per click. Πόσο μου κοστίζει για να αγοράσω αυτή την επίσκεψη, αυτόν τον υποψήφιο πελάτη. Στο επόμενο βήμα στο conversion, τα εργαλεία που χρησιμοποιούμε είναι το ίδιο το site, landing pages εξειδικευμένα για την καμπάνια που τρέχουμε ή ακόμα και Facebook pages. Εδώ πέρα οι όροι οι οποίοι μετράνε την επιτυχία, με την οποία και εσείς θα μετρήσετε την δικιά σας επιτυχία, είναι το conversion rate, δηλαδή το ποσοστό μετατροπής, το ποσοστό των υποψήφιων πελατών μετατρέπονται σε πελάτες, και το cost per conversion, το κόστος σε αναπώληση. Στο τρίτο επίπεδο, μεγάλη σημασία για τη διαχείριση του πελάτη σας έχει να κάνει το ίδιο σας το προϊόν, το support και το service που παρέχετε στην πελάτη σας. Το email marketing μπορεί να χρησιμοποιηθεί καθώς και προγράμματα loyalty. Εδώ πέρα όροι οι οποίοι ακούγονται συχνά είναι το customer lifetime value, retention rate και churn, δηλαδή ο αριθμός με τον οποίο χάνεται ο πελάτης. Ας πάμε να δούμε αυτό το κύκλο σε δύο πραγματικά παραδείγματα, τα οποία πιστεύω θα βοηθήσουν ώστε να βάλετε σε αυτά που θα σας δείξω τώρα τη δικιά σας επιχείρηση ή αυτή που σκέφτεστε να ξεκινήσετε. Ας πάρουμε ένα παράδειγμα ενός ηλεκτρονικού καταστήματος που πουλάει γυναικεία παπούτσια. Αυτό το ηλεκτρονικό κατάστημα λοιπόν αποφασίζει να διαφημιστεί μέσω του Google AdWords. Το παράδειγμα θα μπορούσε να δουλέψει με οποιονδήποτε τρόπο διαφήμιση, με οποιαδήποτε πηγή επισκεψιμότητας.
Απλά το Google AdWords το πήρα σε παράδειγμα γιατί είναι κάτι που είναι απόλυτα μετρήσιμο, προβλέψιμο και ελέγξιμο. Όχι πάντα πετυχημένο, αλλά ελέγξιμο και μετρήσιμο και προβλέψιμο. Το Google AdWords είναι οι διαφημίσεις που εμφανίζονται στο πάνω μέρος των αποτελεσμάτων, των φυσικών αποτελεσμάτων του Google σε κάθε αναζήτηση και στα δεξιά. Ας πάρουμε λοιπόν για παράδειγμα ότι αυτό το e-shop αποφασίζει να διαθέσει στο Google AdWords 1.000 ευρώ για διαφήμιση. Ουσιαστικά τι κάνει, αγοράζει επισκέπτες που θα έρθουν προς το site. Αν υποθέσουμε ότι το κόστος ανά κλικ είναι 50 λεπτά, σημαίνει ότι με αυτά τα χρήματα αγόρασε 2.000 επισκέπτες που ήρθαν στο site, που προφανώς ενδιαφέρονταν να αγοράσουν παπούτσια. Αν από αυτούς αγόρασε το 2%, τότε λέμε ότι αυτό το e-shop έχει ποσοστό μετατροπής ή conversion rate, εδώ το έχω βάλει ως CR, 2%. Και είχε λοιπόν 40 παραγγελίες. Αν κάνουμε λοιπόν τη διαίρεση 1.000 ευρώ που έδωσε ο ιδιοκτήτης του καταστήματος για τον αριθμό των παραγγελιών, τότε σημαίνει ότι η κάθε παραγγελία του κόστιζε σε διαφήμιση 25 ευρώ. Αν υποθέσουμε ότι το μέσο ύψος παραγγελίας ήταν 60 ευρώ και το κόστος των παπουτσιών είναι 40, τότε από κάθε παραγγελία είχε ένα περιθώριο κέρδος 20 ευρώ, έδινε για διαφήμιση 25 ευρώ, άρα είναι αρνητικός. Άρα για κάθε παραγγελία που ερχότανε, έμπαινε μέσα. Έτσι δεν είναι? Εδώ λοιπόν κάποιοι θα πούνε: OK, δεν πειράζει και σπαίνω μέσα, γιατί αυτός ο επισκέπτης θα ξαναγοράσει, άρα θα δει το lifetime value του πελάτη και είναι OK. Κάποιοι όμως πιθανόν, όπως οι περισσότεροι, δεν θα έχουν περιθώριο να περιμένουν να ξαναγοράσει και να ξαναγοράσει αυτός ο πελάτης και να το χρηματοδοτούν μέχρι να μπορέσουν να βγάλουν κέρδος από αυτό. Έτσι λοιπόν, εδώ πολλοί λένε το Google AdWords δεν δουλεύει ή το Facebook Ads δεν δουλεύει, όποιο ήταν αυτό το μέσο το οποίο δημιουργεί αυτή την κατάσταση, και απλά σταματάνε τη διαφήμιση ή ακόμα χειρότερα, πολλοί δεν καταλαβαίνουν ότι μπαίνουν μέσα από το συγκεκριμένο κανάλι διαφήμισης. Όμως υπάρχουν εργαλεία. Υπάρχουν εργαλεία που μπορούν να μας βοηθήσουν να αλλάξουμε αυτή την κατάσταση. Το πρώτο είναι ότι μπορούμε να βελτιστοποιήσουμε την ίδια την καμπάνια, να την κάνουμε πιο στοχευμένη, πιο σωστή, πιο καλά στημένη, ώστε αντί να μας κοστίζει 50 λεπτά ο επισκέπτης, να μας κοστίζει 25. Αυτόματα το κόστος αναπαραγγελία γίνεται 10,5 ευρώ. Άρα τελικά μένει κέρδος για τον επιχειρηματία. Το επόμενο που μπορούμε να κάνουμε είναι να βελτιστοποιήσουμε το ίδιο το site. Να κάνουμε conversion optimization. Αντί να αγοράζουν 2% επισκέπτες που έρχονται, να το κάνουμε να αγοράζουν 4%. Πάλι ρίχνουμε στο 12,5 ευρώ το κόστος αναπαραγγελία. Εδώ πέρα υπάρχουν εργαλεία όπως τα online surveys που μπορούμε να ρωτήσουμε τους επισκέπτες του site μας τι θέλουν και γιατί δεν αγοράζουν, άρα να ακούσουμε την αγορά. Υπάρχει το usability testing που πάρα πολύ ωραία περιέγραψε η Κατερίνα και μπορεί να μας βοηθήσει να βρούμε προβλήματα τα οποία δεν έχουμε εντοπίσει στο site και να το βελτιώσουμε. Μπορούμε να κάνουμε τις υποθέσεις εργασίας που επίσης περιέγραψε η Κατερίνα και να κάνουμε A/B testing. Θα χρησιμοποιήσουμε heatmaps κτλ. Και τέλος, αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να κάνουμε cross-sell και upsell, ώστε να αυξήσουμε το μέσο ύψος παραγγελίας ή να διαπραγματευτούμε με τους προμηθευτές μας ώστε να αυξήσουμε το περιθώριο κέρδους, ώστε πάλι να έχουμε περισσότερο κέρδος ανά παραγγελία. Τα εργαλεία υπάρχουν. Υπάρχουν ειδικοί που μπορούν να παρέχουν αυτές τις υπηρεσίες, αλλά για αυτούς που έχουν περισσότερο χρόνο από ό,τι χρήματα, υπάρχει και όλη η πληροφορία ελεύθερη στο ίντερνετ. Αυτό που εγώ σας προτρέπω είναι, σκεφτείτε ότι η πραγματική δουλειά σε μια online επιχείρηση ξεκινάει αφού στηθεί το e-shop. Τότε ξεκινάει η πραγματική δουλειά της βελτιστοποίησης, ώστε να κάνουμε αυτό το κύκλο κερδοφόρο. Πάμε να δούμε ένα άλλο παράδειγμα, όπου δεν είναι e-shop, αλλά είναι μια επιχείρηση παροχής υπηρεσιών. Εδώ υπάρχει μια μικρή διαφοροποίηση. Ας πάρουμε λοιπόν για παράδειγμα μια εταιρεία παροχής υπηρεσιών catering. Πάλι ο επιχειρηματίας κάνει διαφήμιση μέσω AdWords, πάλι το κοστίζει 50 λεπτά, πάλι φέρνει 2.000 επισκέπτες στο site, αλλά εδώ δεν έχει online παραγγελίες, εδώ έχει επικοινωνίες. Είτε τηλεφωνικές, είτε μέσω της φόρμας επικοινωνίας στο site. Εδώ λοιπόν αυτό που θα μετρήσουμε σαν conversion, το οποίο πιθανότατα είναι και μεγαλύτερο, μπορεί να είναι και 5% εδώ, δεν είναι κόστος αναπώληση, αλλά κόστος ανεπικοινωνία. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα βγαίνει 10 ευρώ η επικοινωνία. Όμως εδώ πέρα δεν είναι το τέλος αυτού του funnel, αυτού του χωνίου ολοκλήρωσης της επιθυμητής ενέργειας. Πρέπει να ακολουθήσει το να δώσει προσφορές αυτός ο επιχειρηματίας σε κάποιους από αυτούς με τους οποίους μίλησε στο τηλέφωνο και κάποιοι από αυτοί θα καταλήξουν να αγοράσουν από αυτόν. Έτσι λοιπόν, αν υποθέσουμε ότι από αυτούς που επικοινωνούν μαζί του το 5% καταλήγει σε κλεισμένες δουλειές, τότε ο επιχειρηματίας
επιχειρηματίας μπορεί να υπολογίσει το κόστος πρόσκλησης νέου πελάτη. Το συγκεκριμένο παράδειγμα είναι 200 ευρώ. Αν υποθέσουμε ότι η μέση κλεισμένη δουλειά catering είναι 1.800 ευρώ, ο επιχειρηματίας θα πρέπει να υπολογίσει ότι τα 200 ευρώ είναι το κόστος πρόσκλησης νέων πελατών μέσω του συγκεκριμένου καναλιού. Προκειμένου του Google AdWords, αλλά θα μπορούσε να είναι οποιοδήποτε άλλο. Πάλι ο κάθε επιχειρηματίας δουλειά του είναι να βελτιστοποιήσει αυτό το κανάλι και να το κάνει όσο το δυνατόν πιο αποδοτικό. Όπως και πριν, μπορεί να βελτιστοποιήσει την καμπάνια, μπορεί να βελτιστοποιήσει το site, αλλά δεν έχει να βελτιστοποιήσει άλλη μια πάρα πολύ σημαντική διαδικασία, τη διαδικασία της offline πώλησης. Δηλαδή το πώς θα δώσει την προσφορά, πώς θα συντάξει την προσφορά, πώς θα μιλήσει στο τηλέφωνο με τον πελάτη, αν θα κάνει follow-up, αν θα κυνηγήσει την πώληση. Και επιπλέον να κάνει και cross-sell, upsell όπως και στο προηγούμενο παράδειγμα. Αυτά τα δύο παραδείγματα είναι τα δύο βασικά που κυριαρχούν αυτή τη στιγμή στον online κόσμο, online επιχειρήσεων. Ο καθένας βλέποντάς τα και καταλαβαίνοντας το σκεπτικό του πώς λειτουργεί αυτός ο μηχανισμός, μπορεί να το πάρει και να σκεφτεί για τη δικιά του επιχείρηση. Να δει τα δικά του νούμερα και να κοιτάξει να τα βελτιστοποιήσει. Συνοψίζοντας, κρατήστε ότι σας προτείνω να δώσετε έμφαση στις πωλήσεις και στην εξέβρεση πελατών από την πρώτη στιγμή. Εκτός και αν βέβαια υπάρχει business plan που λέει ότι αυτό μπορεί να γίνει και αργότερα, αλλά σκεφτείτε για τη δικιά σας περίπτωση αν ισχύει κάτι τέτοιο. Σας προτείνω να χρησιμοποιήσετε και το ίντερνετ για την εξέβρεση πελατών, αλλά και κάθε άλλο μέσο το οποίο θα βρείτε πρόσφορο. Βελτιστοποιήστε τις καμπάνιες σας και την ιστοσελίδα σας. Μην τα παρατάτε όταν δείτε ότι αυτά δεν δουλεύουν στο μέγιστο και γίνετε όσο το δυνατόν γρηγορότερα κερδοφόροι. Σας εύχομαι καλή επιτυχία. Μπορείτε να μου στείλετε σχόλια και ερωτήσεις στο email που βλέπετε. Σας ευχαριστώ πολύ.